Το δίκαστρο, ή Ζήμιανη όπως ονομάζονταν παλαιότερα, αγναντεύει τον Τυμφριστό από τα 850 μέτρα υψόμετρο, αποτελώντας ένα από τα ιστορικότερα χωριά της Δυτικής Φθιώτιδας στα σύνορα με την Ευρυτανία. Κατά την επίσκεψή σας εδώ, πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφθείτε το λαογραφικό του μουσείο που στεγάζεται στο παλιό σχολείο και έχει βραβευθεί από την Ακαδημία Αθηνών. Το Δίκαστρο είναι ένα αρχαίγωνο χωριό του νομού Φθιώτιδας. Η ιστορία του σε βάθος χρόνου πλησιάζει γύρω στα 3.000 χρόνια. 1.200 π.Χ. και 2.000 που έχουμε μετέπειτα. Περί αυτού ομιλεί ο Όμηρος στην Ηλιάδα, ότι σε αυτόν τον τόπο στα δυο τα κάστρα ήταν μια φυλή Ελλήνων ειδόλοπες με αρχηγό τον Φίνικα, ο οποίος Φίνικας ήταν ο δάσκαλος του Αχιλλέα, και μετήχαν από εδώ οι ντόπιοι αυτοί κάτοικοι στην Τρία, στον Τροϊκό Πόλεμο. Τώρα, ευρήματα ιστορικά έχουμε πολλά, απέναντι η βιβλιοθήκη εδώ τα έχει. Το σπουδαιότερο απ' όλα είναι η επιτύμπια στήλη, η οποία είναι της κλασικής περίοδου και αναγράφεται επάνω 3 ονόματα: Νικαίας, Καλίδαμος και Φιλίστας. Το σπουδαιότερο όλων είναι ένα ειδόλιο νεκρικής λατρείας. Είναι ένα σημαίνιο νόμισμα που φέρει τη μορφή του Μεγάλου Αλεξάνδρου στο Πανελλαδικό Συνέδριο της Κορίνθου, που αναγνωρίζεται ως αρχηγός των Ελλήνων, και υπάρχει και ένα ξύφος αρχαίας εποχής μικηναϊκής περίοδου, τα οποία ευρέθησαν από τυχαίες ανασκαφές. Ανάμεσα στα εκθέματα που ζωντανεύουν με τις γλαφυρές περιγραφές του πρώην δασκάλου και ψυχή του μουσείου Νικόλαου Σωτηρόπουλου, ξεχωρίζει αυτή της πτώσης μαχητικού αεροσκάφους κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην περιοχή του χωριού. Αφού οι κάτοικοι έβγαλαν αναμνηστική φωτογραφία, στη συνέχεια πήραν το σιδερένιο σκελετό του αεροπλάνου και τον μετέτρεψαν σε σουρωτήρια και άλλα οικιακά σκεύη. Στο μουσείο υπάρχουν 2 ακόμα αίθουσες, μία με τα εκκλησιαστικά κοιμήλια και τις παλιές εικόνες που κάποιες μετρούν 7 με 8 αιώνες ζωής και μία με τα αντικείμενα των αγροτικών και κτηνοτροφικών ασχολιών. Αντικείμενα καθημερινής χρήσης μπορούν να μας μιλήσουν σκιαγραφώντας την ιστορία ενός τόπου. Αυτή η γωνιά φιλοξενεί όλη την εξυπνάδα και επινοητικότητα των παλαιότερων σε αυτόν το χώρο. Πάντοτε σκέφτονταν και επινοούσαν με τι τρόπο θα καλυτερεύσουν τη ζωή τους. Απλό παράδειγμα, αυτό το καρότσι εδώ. Το έφτιαξε τότε ένας γέροντας από ατόφιο πλατανίσιο ξύλο και δέντρο για να παντρέψει τα κορίτσια του. Είχε 5 κορίτσια και έπρεπε να εξοικονομήσει πρίκα. Πρίκα τότε λογίζονταν το χωράφι, τα πρόβατα, χρήματα δεν υπήρχαν. Και κατέληξε στο χωράφι. Πήγαινε σε επικλινή εδάφη, πλαγερά. Από το κάτω μέρος έχτιζε τοίχο με πέτρες και όταν έφτανε σε ένα ορισμένο ύψος που μπορούσε να το κάνει επίπεδο, το επιχωμάτωνε, το γέμιζε χώμα και εκεί έσπερνε πατάτα, καλαμπόκι, σιτάρι, οτιδήποτε. Αυτό αποτελούσε ένα στοιχείο για να παντρέψει το κορίτσι του, διότι πήγαινε ο προξενητής ή η προξενήτρα και έλεγε, εκτός από το κορίτσι που ξέρει τούτο, έχει και αυτό το χωράφι. Έχει, κλείνουμε. Και έτσι έκαναν αυτά τα πράγματα.